Γεια σας φίλες και φίλοι, αυτό είναι ένα σύντομο βίντεο για όσους κάνουν ή σκέφτονται να κάνουν trading στην Bybit. Υπάρχει ένας διαγωνισμός που τρέχει, ονομάζεται Trade Masters Grand Prix. Είναι ένας διαγωνισμός που επαναλαμβάνεται κάθε 2 μήνες. Τα συνολικά έπαθλα ανέρχονται μέχρι και $1 εκατομμύριο, εξαρτάται από τον αριθμό των συμμετοχόντων. Μεγαλύτερος αριθμός ξεκλειδώνει μεγαλύτερα έπαθλα. Υπάρχουν 2 κατηγορίες. Στην πρώτη οι διαγωνιζόμενοι διαγωνίζονται για το μεγαλύτερο όγκο συναλλαγών. Στη δεύτερη διαγωνίζονται για το μεγαλύτερο ποσοστό κέρδους. Αυτή τη στιγμή οι συμμετέχοντες είναι 10.689 και αυτός ο αριθμός έχει ξεκλειδώσει έπαθλα αξίας 120.000 USDT για την κάθε κατηγορία. Το maximum έπαθλο που βλέπετε για την κάθε κατηγορία είναι 500.000 USDT. Αυτά είναι που μοιράζονται αυτοί που τελειώνουν στις πρώτες θέσεις του κάθε διαγωνισμού. Ο τρέχον διαγωνισμός τελειώνει στις 28 Νοεμβρίου και οι κερδισμένοι της κάθε φάσης του διαγωνισμού, που λαμβάνει η χώρα μια φορά κάθε 2 μήνες, θα λάβουν μέρος στον τελικό διαγωνισμό του έτους. Το minimum trading volume που πρέπει να κάνει κανείς κατά τη διάρκεια του διαγωνισμού είναι 5 εκατομμύρια για την πρώτη κατηγορία και $100.000 για τη δεύτερη κατηγορία. Σε κάθε περίπτωση, όποιος κάνει ήδη trading δεν χάνει τίποτα να συμμετάσχει κάθε δίμηνο που τρέχει ο διαγωνισμός. Το μόνο που μπορεί να συμβεί είναι να βρεθεί μέσα στα έπαθλα και να πάρει κάποιο reward. Αυτά είχα να σας πω για σήμερα. Θα τα ξαναπούμε σύντομα.